Γεια σας παιδιά, Τζάκη Γιώργος εδώ. Πάμε δυναμικά για το gaming κανάλι. Περιμένω τον Πάνο να μπει για να παίξουμε το μωρό που κλωτσάει. Πάνω σήμερα εγώ δεν είμαι το μωρό. Εσύ το μωρό σήμερα, γιατί την προηγούμενη φορά ήμουν εγώ το μωρό. Εντάξει. Και δεις αυτό το παιχνίδι έχουμε το ίδιο ύψος. Εντάξει, πάνω από μπαμπάς. Σε περιμένω, Έλα, περιμένω απ' έξω. Περιμένουμε εγώ τον Πάνο και τη Σανέλη να φτιάξει, να κάνει και αυτό το βίντεο. Kick the baby λέγεται το παιχνίδι, bitch. Πάμε! Εγώ δεν είμαι ο πατέρας και αυτός δεν είναι το παιδί. Θα τον κλωτσίσω πολύ δυνατά στο κολαράκι του. Μισό να ανεβάσω λίγο τον εγώ γιατί δεν ακούτε και τίποτα. Καλά είμαστε εδώ, παιδάκια μου. Ειλικρινά πρέπει να πάω λίγο τον ανεμιστήρα πιο εκεί και να χτυπάω πιο πολύ αίσθημα. Για να ακούγομαι. Πάμε, είσαι έτοιμος να σε πετάξω. Ουί! Πήγες. Γιατί δεν περνάγες όλο αυτό για να με τηλεμεταφέρεις εκεί. Πέρασε, πάνω δεν με αφήνει να περάσω, ενώ μπορώ να περάσω, δεν με αφήνει το κολοπέχνιδο. Έλα. Δεν πέθανα, κόλλησε απλά. Εσύ τι πέθανες. Εγώ κόλλησα, δεν πέθανα. Έλα εδώ. Εγώ είμαι ο Super Γκάντου Μπάντου. Άσε μένα σε αυτό, το έχω ξαναπαίξει. Έχω ξαναπαίξει αυτά τα παιχνίδια. Ρε άσε μένα εδώ, θα πέσει μικρέ. Πού είσαι. Ο ήχος του είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δεν ήθελα να τον παγκάνω κι εγώ. Όχι, δεν μπορείς να φτάσεις από εκεί, γι' αυτό έλα από εδώ. Έλα. Κάθε. Έλα, πήγαινε τώρα. Ευχαριστώ. Sorry. Έλα, τελείωνε μικρούλι. Δεν το βλέπω. Τι μου φέρνει τη σκάλα εμένα. Α, τώρα που μου βάλε και μπάγκαρα εξαιτίας του. Έμεινα. Άνοιξε την κάλα. Τη σκάλα. Είπες τίποτα μικρούλι. Είπες κάτι μικρούλι. Πήγαινε να με κάνεις τέλεπορτ απλά. Πώς πέθανε! Μικρό ατύχημα φαίνοντας εκλογής από το κεφαλάκι. Μην πεθάνεις. Πέθανα εγώ όμως. Έφτασε το checkpoint. Πες κάτι. Τελείωνε. Πάρ' το γρήγορα. Γλίστρισα. Τελείωνε πως του λέω. Ο ποιος. Του. Ρε αυτός έκλεψε και πηδάει μαζί μας.
Πάρα γρήγορα teleport. Το έκανες. Ποτέ. Αλλά εσύ άνοιξε το για καλό και για κακό. Το γρήγορο και το προσεκτικά δεν πάνε μαζί. Μπορώ και χωρίς να είμαι εκεί πάνω. Είπες κάτι. Οκ, θα σκοτήσω με όλη μου τη δύναμη. Έπαιξε όλος ο μαλάκας μπροστά μου. Και δεν είμαι family friendly. Και γυρνάω πιο και έχω το μαλάκα. Ανέβα! Εγώ ανεβαίνω, αλλά εσύ δεν ξέρεις να παίζεις αυτό το μήνυμα. Επιτέλους. Νικ. Τέλους. Το checkpoint. Είμαι εκεί. Πάω να πέσω. Α, Θα τα κατάβω. Αυτό τι λέω να τα κατάβω. είπες κάτι. Θα πέσω άμα το ξανακάνει. Α, έπεσα. Άνοιξε τη σεμίδα. Το πήδηξα κι εγώ. Και έπεσα κι εγώ. Πάνω θα σε δολοφονήσω. Έλα εδώ κολλώ μωρό. Τι πες. Θα πηδήξω κανόνισε. Παρασύλλα. Έλα, έχω την πέτα. Δεν ξέρω καν τι έγινε. Πρέπει να το στείλω στο Messenger για να το κάνω edit. Για να δω τα παιδιά τι έγινε. Ουί. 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 Άσε, θα αφήνω να πας εσύ. Θα αφήνω να πας εσύ. Θα περιμένω να με καλέσεις. Αν δεν με καλέσεις, εκεί θα πέσω. Το είπα και το έκανα και έπεσα κατά λάθος. Παρκούρ. Αυτά σκολά μωρό. Έλα εδώ. Βλέπω. Τελείωνε. Μην πέσεις από κάτω τώρα. Γκολ. Θα πέσω αφού δεν μπήκε. Κάτσε με. Παγαίνω το παιχνίδι και σε κάλεσα. Ρε εγώ παγαίνω το παιχνίδι. Να κάνεις πίσω δεν με νοιάζει, γιατί Εγώ βλέπω τι παγαίνω κάνεις. το παιχνίδι. Βλέπω τι κάνεις. Κάνε με teleport. Κάνω τώρα. Βλέπω ένα μωρό να το διαπιστώνει. Θα του κάνεις τώρα είναι ζωντανός και μου τελεύω.
Εγώ πρέπει να είμαι. Είπες ότι είσαι. Μη πέφτεις. Έπεσα. Κόλλησα. Κόλλησες. Ωραία, με κόλλησες. Πέθανα. Χωρίς όμως να πάω κάπου. Θέλω να πεθάνω. Τελειώστε το σημείο παξιλί. Μάτι Παναγία. Θα είμαι εδώ και να σε κάνω teleport. Άμα πέστης. Έτσι δεν έπεσα ακόμα. Πάω να σου κάνω τελεπόρτου. Κάνεις εσύ και να σε teleport. Θες να βρει ένα τελεπόρτου. Όποτε θες. Θα πες. Συγκράζουμε, πρόβλημα. Ωραία, να σε πετάξω. Να σε πετάξω. Το αγαπημένο μου πράγμα. Έχεις καθόλου στόχο, παιδί μου. Εκεί μπροστά ήταν κούτρε. Ας εκεί εγώ να δω. Έτσι πως γραφώθηκε μόνο στο δέντρο. Εσύ πρώτα που δεν θα γραφωθείς. Τι παίζεις! Δεν πέφτω. Κοίτα πίσω. Θα κάνω παρκούρ. Θα κάνω το παρκούρ του αιώνα. Τι έγινε. Θα σε κάνω kickboxing. Έχεις καθόλου στόχο. Είπες τίποτα. Αυτό είναι η σειρά μου. Εγώ μπορώ να ανεβώ εκεί πάνω. Μπουμ. Καλά είμαι. Άνοιξε την γέφυρα εσύ τώρα. Χαλάρη βόλτη. Περίμενε τώρα. Τρέχω. Έχει βάλει πυροκλάνο, μπρο. Έλα από εδώ, έχεις σωλήνα. Δεν πήρα το checkpoint. Τι πες? Έλα να σε πετάξω. Μη μου αντιστέκεσαι, μικρούλη. Τι πες τίποτα. Μπορείς να μην πέφτεις. Εσύ πέφτεις. Έλα, σπονάρε με, μπράβο. Πες τίποτα. Αν δεν με σπονάρε, θα το πεις απλά και θα πέθανε. Έλα, κάνε να πέσεις. Ως πατέρας σου είμαι καλός για να σε προστατεύω. Και να σε κλωτσάω στο κολαράκι. Δώστε και. Πώς... Μπορώ. Εγώ θα πάω πρώτα στην πύλη. Α, δεν πήγα στην πύλη. I give them everything, and they spit in my face! Don't they know what I'm capable of? Humans! They only think about themselves. They're spoiled! They won't abstract. They won't leave me. I won't let them! I'm better! I'm more powerful! I'm the original! I am! Where's Kinger? Wait. Άσε με να σε πετάξω από πάνω. Γενικά είμαι πολύ χαλαρός τύπος. Πες εσύ μικρέ που θα πάω. Μου το είπε. Ρε εδώ μικρέ. Άνοιξε μου. Α. Μπορούμε να τρέξεις και εμένα.
Σε μισό! Πήρα μου. Έλα. Είναι δημοκρασία. Δημοκρατία, μωρή. Δεν ψηφίζουμε, είμαστε μικρά. Κι άμα μας έχουμε τα χώρια. Άρχισε μου! Εντάξει, πες. Γιατί δεν μου άνοιξες την κολόπινη. Εντάξει, θα σε πετάξω εκεί. Έλα, έλα. Πού θα πέσεις. Δεν θα με πάρεις τώρα. Δεν θα πέρα. Μόνο θα χρειαστεί. Κουτσί, κουτσί. Τώρα το πάρεις και έρχομαι εγώ. Έλα, καλίτσα. Όχι, δεν θα βάλεις. Περίμενε, παπά. Δεν περιμένω να μάθεις να με κάνεις αγκαλίτσα. Πέσω. Κάπως πήδηξα τώρα και μπαγκάρα το παιχνίδι. Έπεσα και ακόμα. Να σε πάω τώρα αγκαλίτσα. Άρα αγκαλίτσα και δεν την στο πέρας. Οκ. Τι πεις τίποτα. Είναι θερμογωνία. Έλα, αγκαλίτσα. Θερμογωνία, θερμογωνία. Τι πεις τίποτα. Απλώς μου πάρεις αγκαλιά. Θέλω να δει. Πρώτα θα πάω εγώ και μου δες το. Γιατί. Γιατί μου δες αγκαλιά και με σκοτώνεις. Έλα. Δει. Δεν μου παίρνεις αγκαλιά, όχι έτσι και μου σκοτώνεις. Τσούπα κάτι! Τσούπα κάτι! Κάνω τα μπούμπα πας, Δεν θα κοιτάς τι όμως. Για μένα δεν είναι κάτι. Καλά, μη κάνεις έτσι. Έλα. Ωραία, να πούμε να βάζεις μυαλό, ρε. Να βάζεις μυαλό, ρε, χοντρέ. Πάνω, σε μη πετάω και τώρα. Χοντρό παπά. Χοντρό παπά, ρε, πάνω. Πάνω, σε μη πετάω και τώρα αυτό μου. Άκου, όχι πεταξιμένα. Και εγώ του λέω να πάω στο κοκάρι και κάσδικα. Λοιπόν, να πάμε όχι στο... Χεστήκαμε. Το. Ναι, να πληρώσουμε στο καράβι, εγώ δεν πάω. Όχι με καράβι. Α, με τα πόδια. Πάνω θα πεθάνουν τα πόδια μας, ας μην πάμε. Ρε, τι σου λέω κι εγώ. Θα πάμε ραγούλι. Δεν χρειάζεται πέταξα. Εγώ πρόβα. Bye bye. Θα πέσω. Μαλάκες πόσο, δεν μπορείτε να στείλετε τα Sorry. Sorry. Θα πας παντόπλα. Παναγία μου. Θα πας παντόπλα. Θα πας παντόπλα. Θα πας σίγουρη παντόπλα. Εντάξει, sorry. Γιατί δεν είναι στο παιδί. Παιδιά, θα πάρω τηλέφωνο τον απολύστη. Τρανίγια! Όλος πέθανε μόνος του. Μη πηδήξεις. Απέλει μπατουτάι. Όχι! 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 Θα πας τώρα. Θα μην αρέσει. Θα βρω να το κάσεις. Τι μου μέσα. Όταν μου φαίνεται. Γιατί να το κάνω αυτό. Αυτό θα πας και θα κάνει. Ωραία. Να πω.
Τώρα φωνάρε με εξωφανικό. Μπούμε. Πήγε! Πατρέσουμε! Τουτουρututου. Άντε! Παλιό κοντράρε. Μακριά μου! Μακριά, μακριά μου! Έφερα και στα βήματα μακριά μου! Δεν μου το πατέρα, δεν νοιάζει. Έλα, θέλω να γίνω εγώ πατέρα. Πάμε γρήγορα. Γρήγορα ρε. Δώσε μου μια τελευταία ευκαιρία. Δώσε μου μια τελευταία ευκαιρία. Έμεινε έξω και θα με πάρω και θα πάω στο κάτω. Γιατί να πάω. Τι έγινε μόλις. Έλα πάνω. Δεν θα σε πετάξω. Είπες! Δεν θα σε πετάξω. Το βρήκες. Τώρα έκανα. Πάμε επιτέλους στο αγαπημένο τρένο. Καλό μικρό. Βοήθεια! Έλα πάμε. Έχω ένα κιλό πατέρα. Πατέρα. Μη! Σε παρακαλώ. Θα παίζω. Μη πέσεις. Πατέρα, μη πέσεις. Πατέρα, τώρα. Słuchaj, a to tyle pewnie bardzo Βοήθεια! Βοήθεια, μαμά! Δεν έχεις. Το μπράβο! Είναι στον κόλλο μου! Με ρίξει από κάτω! Τι είναι, θα πάμε όλο αυτό από την αρχή. Με πιάνει! Με πιάνει! Με πιάνει! Εγώ τελευταία πήρε στην έδωση. Έλα. Έλα, πάμε λίγο. Πάω να παίξω κάτι άλλο. Να μην δεν έχεις μισό το τέτοιο. Μπορεί να το πούμε για άλλο. Δεν υπάρχει άλλο. Τι θες! Φύγε! Έλα εγώ! Μπα. Προβατή! Αν με κλωτσίσεις και μία φορά θα φύγω. Όταν χρειάζεται. Αν με κλωτσίσεις όταν δεν χρειάζεται, ειλικρινά στο λέω, θα πατήσω λίγο. Έλα να σε έχω πλακεί. Ας πάρει παπάρα. Αν με πάρεις στο κλειστό το παιδί. Δεν πάω να λέω τη μαλακία. Ούτε καν. Έλα, παίρνω. Τι με είπες? Εδώ τώρα χρειάζεται. Αυτό Παναγία μου και εγώ δεν έκανα. Εγώ δεν έκανα Παναγία μου. Καλά είμαι. Εντάξει, τώρα δεν είμαι καλά. Πού είμαστε? Ωραία, θα πούμε αυτή τη στιγμή να είναι περιμένω να μπω. Πάνω υπάρχουν και άλλες πίστες. Δεν με νοιάζει. Ναι, έτσι εδώ. Ποιες είναι? Στο μωρό. Θέλω να γίνω ο πατέρας. Και είναι εύκολο και τα σκάβαζε να πω. Γιατί δεν με πιάσεις. Σκάβει και βρίσκει. Πέτω! Ανατείνασε τώρα! Μισό! Ωραία, πέτω. Πέτω, είπα. Θα παίζω και εγώ θα παίζεις. Πέτω, είπα. Μη παίζεις! Μη παίζεις! Είναι μισό. Όχι! Ναι, με το κουλμίσεις και γίνεις πατέρα. Είσαι ανεύθυνος παπάρα. Εγώ είμαι πατέρας είμαι. Είσαι! Είμαι πατέρας. Αχ, Το Παναγία. γιος μου το πήρε. Βοήθεια. Με βρήασες. Δεν θα άξιζε με την άκρη. Κάτι για τον καιρό. Χαίρετε. Μπράβο. Τι κάνεις ρε μαλάκα.
Για τόσο καλά που δεν νομίζει ποτέ. The baby. Δεν θα το κοίτσε baby, γιατί το παιχνίδι πρέπει να σε σκοτώσω τώρα. Τι θα γίνει. Δεν μπορώ να ανεβώ κάτι σκάλες εγώ. Δεν θέλω να πάρω. Πώς θα ανεβώ. Δεν θα πάρω. Έχω μπαγκάρι. Παγκάρι, θα δεις τι μας βάζει. Μια ώρα να σε βάλει. Το είπα! Δεν ξέρεις εγώ, μιλάς δεν σε ξέρω. Πήγα μακριά μου. Αυτό το μήκε καλή αφαίρεση για φόβο. Good girl. Ας δεν θα μισού. Good girl, Del. Γελντέλ σ' είπα. Άρα να όμως. Κοίτα τώρα. Τουτουρου. Εγώ κάτι το κάνει. Πρέπει να είμαι μαζί με το γιο μου. Δεν μου μένει χρειάζεται. Άσε με. Πάρε. Αγκαλιά το χρησιμοποιήσω. Τα παιδάκι μου. Δεν έχω τώρα. Πώς δεν βρίζα. Εσύ και δεν με βρίζεις, κακέ παπά. Θα πάρω τη μάνα μου, τηλέφωνο. Όχι να ξεπροσωπήσω τον κόλλο. Να ξεπροσωπήσω $50. Παιδιά, ο πατέρας μου είναι τρελός. Δεν τα πάντα κάνω. Είναι με τους τελειωμένους που λέει. Με τολμήσεις και με πιάσεις. Δεν πάω τι κάνει. Σαν τι το πατέρα. Λέω κάτι. Σαν ποιος. Θα του έλεγα το ρωτήσετε. Όχι. Γι' αυτός είναι πλάκας. Φύγε από πάνω μου. Ούτε καν. Αντίο. Αντίο. Τι μισό. Όχι, δεν χρειάζεται. Αν μου πετάξεις Άσε με ήσυχο το κολαράκι. Α, πάμε να δω. Ρε, εσύ πρέπει να πέσεις από εδώ. Εγώ δεν θα περάσω από κάτω για να έρθω, για να... Δεν μπορώ και το λίγο που είμαι. Δεν νομίζω ότι θα χρειάζεται να με πετάξει. Έπαιζα μόνος μου. Δεν ανέβασε από το κουτί, εσύ μπορείς να ανέβεις, εγώ θα περάσω από εδώ. Άρα τυράξέ μου. Τόσο απλό. Και τώρα φύγε. Άσε μου. Εσύ πώς θα περάσει ακριβώς. Δεν προλαβες. Έχω σχέδιο ρε παπάρα. Θα να μου πω. Πώς. Α, έχω σχέδιο. Δες το σχέδιό μου. Δες το σχέδιό μου πλάνο. Τώρα και το Δεν σχέδιό μου. να την ανατινάζεις και να έρθεις πάλι. Καλά, δεν θα πετάξεις εσύ, θα το πω μόνο μου. Σπάσε κολάπατα. Βοήθεια, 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 βοήθεια. Κολυβάζει. Έλα, πάμε. Να πας και να πας στο πόρτα. Δεν θα με σπονάρεις εσύ. Αϊ!
Έλα, πάμε κόφτο. Πείτε με. Πείτε με. Πείτε με. Πείτε με που σου είπα. Σίγουρα. Σίγουρα. Τι σχέδι ρε μαλάκουα. Από εδώ είπε να με πετάξει ρε μαλάκουα. Όχι. Ναι, καλά σε με τώρα. Θα πάω και στην πλατεία του Συντάγματος. 2 ώρες. Παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Αν θέλετε... Ναι, είναι ρηγάνι και χώμα. Όπως πηγαίνουμε εμείς Παστροφιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Εμείς πάμε για μπάνιο. Αν θέλετε να κάνω 5.000 like, subscribe. Θα χωριστείς 2 μέρες το βίντεο γιατί έτσι γουστάρω, παιδιά. I give them everything, and they spit in my face! Don't they know what I'm capable of? Humans! They only think about themselves. They're spoiled! They won't abstract. They won't leave me. I won't let them! I'm better! I'm more powerful! I'm the original! I am! Where's Kinger?